Είμαι η Μαγδαληνή Παλαιοθεοδόρου Χατζημιχαήλ, φιλόλογος. Δίδαξα για 35 χρόνια στη μέση εκπαίδευση. Τα 15 πρώτα χρόνια ήμουν στην Κύπρο, γιατί ο άντρας μου είναι Κύπριος. Με τα γεγονότα του 1974 ήρθαμε στην Αθήνα. Είχα θέση σε ένα γυμνάσιο στον Κολονό, Θηλαίων. Έκατσα τον πρώτο χρόνο, το δεύτερο ήθελα να έρθω στο Παγκράτη, γιατί είχαμε εδώ εγκατασταθεί. Με μια αμοιβαία μετάθεση ήρθα στην αρχή του χρόνου. Με έβαλε ο γυμνασιάρχης να διδάσκω στην πρώτη λυκείου. Μετά κάποια αλλαγή γίνεται στο σχολείο και με στέλνει αμέσως στην τρίτη λυκείου. Ήταν το λύκειο τότε Αμυγές Αρένων. Πηγαίνω στην τρίτη λυκείου πρώτη ημέρα, τα παιδιά δεν με ήθελαν. Πήγανε στο διευθυντή και παραπονέθηκαν. Δεν θέλουμε την αλλαγή, θέλουμε την καθηγήτρια που είχαμε. Να πω και το όνομα της καθηγήτριας που είχαν. Ήταν η κυρία Μαράτου που είχαν. Την κυρία Μαράτου λέει θέλουμε. Αλλά η κυρία Μαράτου δεν πήγε σε άλλη τάξη με την αλλαγή. Έφυγε από την Ελλάδα. Γι' αυτό έρχεται ο γυμνασιάρχης στην τάξη και τους λέει θέλετε δεν θέλετε, αυτή είναι η καθηγήτριά σας, γιατί η κυρία Μαράτου δεν μπορεί να έρθει. Έφυγε ο γυμνασιάρχης, μείναμε με τα παιδιά, με συγκίνησε η συμπεριφορά τους, γιατί αμέσως μου είπανε δεν είναι ότι δεν σας θέλουμε εσάς, γιατί δεν σας ξέρουμε, αλλά θέλουμε την καθηγήτρια που είχαμε. Λέω δεν γίνεται και επομένως θα μείνουμε μαζί, θα δούμε πώς θα τα βγάλουμε πέρα. Εντάξει λέει, περάσαμε καλά τη χρονιά, όσο και να με αρνήθηκαν στην αρχή, τα βρήκαμε στο τέλος. Γιατί θέλω να πω ότι εγώ έγινα φιλόλογος, όχι γιατί με έριξε το εκπαιδευτικό σύστημα, το σύστημα των εξετάσεων, όπως γίνεται τώρα, που πας για ηλεκτρολόγος και μετά σε βάζουν πολιτικό μηχανικό ή σε βάζουν... Τότε έπρεπε να ξεχωρίσεις ποιο επάγγελμα θέλεις. Και εγώ πήγα στη φιλολογία γιατί την ήθελα, την αγαπούσα τη φιλολογία. Και εκτός αυτού έχω και ένα άλλο γνώρισμα, δεν ξέρω αν το καταλαβαίνουν οι άλλοι, ότι αγαπώ τα παιδιά. Και θέλω να επικοινωνώ, προσπαθώ να βρίσκω τρόπους να επικοινωνώ μαζί τους. Ίσως για αυτούς τους λόγους τα βρήκαμε με τα παιδιά και περάσαμε ωραία τη χρονιά εκείνη. Και σήμερα ακόμη όταν με βλέπουν με πολύ αγάπη και καλές λέει μνήμες. Αυτά για τις πρώτες μου εντυπώσεις όταν ήρθα από την Κύπρο στην Αθήνα, η πρώτη μου εμπειρία. Μετά, με τα παιδιά, πολλά περιστατικά. Θα πω ένα που είναι λίγο ουδέτερο. Είχα έναν μαθητή, ένα καλό παλικάρι, που ερχόταν στο σχολείο, αλλά δεν ενδιαφερόταν για τα μαθήματα. Καθόλου. Όχι, δεν ενδιαφερόταν πολύ. Αυτός ασχολείται με το μπάσκετ. Ήταν αθλητής. Και απλώς ήθελε να πάρει το απολυτήριο, έτσι. Λοιπόν, προσπάθησα, τον προσέγγισα, καλά τα πηγαίναμε, ώσπου ήρθαν οι εξετάσεις του Ιουνίου. Μας λέει ο γυμνασιάρχης, ήρθε στις εξετάσεις καλοκαίρι με μπουφάν. Ενώ όλο το χρόνο ερχόταν χωρίς μπουφάν. Γιατί σου λέω ήταν αθλητής και ήταν γερό παιδί. Με τον μπουφάν. Του λέω γιατί χρυσέ μου με μπουφάν, τώρα σε πιάσε το κρύο. Λέει γιατί πειράζω κανέναν. Όχι δεν πειράζεις κανέναν, αλλά
εντύπωση. Τον άφησαν. Έδωσαν τα θέματα, ήταν και μια άλλη επιτηρήτρια, έρχεται ο διευθυντής, ήταν και δικό του μάθημα, μας λέει αυτόν να τον προσέχετε, γιατί αντιγράφει. Μας είπε ότι αντιγράφει, να προσέχουμε τον προσέχαμε. Και η μία και η άλλη. Δεν σήκωσε κεφάλι να κοιτάξει δίπλα του. Μα καλά που τα έχει αυτός, με τον Μποφάνε πονηρευτήκαμε ότι κάτι, αλλά δεν είδαμε. Λοιπόν, έγραφε, σε έναν καιρό τελειώνει, παίρνει το γραπτό του στην έδρα και φεύγει. Τι έγραφε τόση ώρα? Από περιέργεια κοιτάξαμε το γραπτό του. Στο γραπτό του δεν είχε καμία σωστή απάντηση. Έγραφε ιστορίες Mickey Mouse. Πρώτη ερώτηση, απάντηση. Δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς, τα τέριαζε με τα Mickey Mouse. Δεύτερη, τρίτη, όλες τις ερωτήσεις με απαντήσεις Mickey Mouse. Της λέω τις άλλες, ήταν και πιο νέα, λέω εμείς δεν ξέρουμε τίποτε. Γιατί δεν διαβάζουμε τα γραπτά που δίνουν τα παιδιά? Άφησε το γραπτό του, τέλειωσε. Να δούμε, θα φανερωθεί, θα πει τίποτα. Γιατί το να κάνεις αυτό το πράγμα, ιδιαίτερα εκείνη την εποχή, μετά τη δικτατορία, ήταν ασέβεια προς το κράτος, γιατί είχε τη σφραγίδα του κράτους, το γραπτό που είχες μπροστά σου. Λοιπόν, εμείς δεν θα πούμε τίποτα, ο καθηγητής που θα το πάρει, θέλει, το λέει, το πήρε, δεν μιλήσαμε. Ναι, δεν μιλήσαμε, δεν είπαμε τίποτε, γιατί σας είπα ότι δεν είμαστε υποχρεωμένες να διαβάζουμε τα γραπτά των παιδιών. Το αφήσανε το θέμα, πως θα έρθει στη συνέλευση των καθηγητών, κάτι θα γίνει με τον μαθητή, αλλά ο καθηγητής και αυτός έξυπνος ούτε είπε, ούτε ελάλησε, τον πέρασε και περάσαμε εμείς καλά και εκείνος καλύτερα με τις ιστορίες του Mickey Mouse. Λέω, πόσα πράγματα γίνονται μέσα στο σχολείο. Και, πιστεύω ότι καλά έκανε. Καλά έκανε ο καθηγητής. Γιατί τι να του κάνεις. Κανονικά μηδενιζότανε το γραπτό του. Και αν μηδενιζότανε με τον ίδιο μαθητή. Που είχε έναν καθηγητή στα μαθηματικά. Δεν είχε ιδέα τι είναι τα μαθηματικά. Και όχι μόνο δεν είχε, ενοχλούσε και μες στην τάξη. Τον στρίμωξε μια μέρα σε μια γωνία και τον απειλούσε. Ο καθηγητής στον μαθητή του λέγε, σου βγάλω τα άντερα καμιά ώρα. Και ο καθηγητής τον πήγαινε στους ώμους τον μαθητή. Ο μαθητής του λέω ήταν μπασκετμπολίστα και εκεί πάνω. Εκείνος δεν μιλούσε με όλα αυτά, αλλά εγώ είχα περιέργεια που τον είδα. Του λέω, ρε, τι σου έλεγε? Λέει, τι μου έλεγε, ότι θα μου κάνει, δεν θα με περάσει, θα μου κάνει. Και εσύ τι του έλεγες? Τίποτα, λέει, δεν του έλεγα. Έτσι το χέρι μου να κάνω, τον ρίχνω κάτω. Και θέλω να πω ότι τα είχα καλά μαζί τους. Μόλον ότι οι καθηγητές δεν τα βρίσκαν, επειδή και μου εμπιστευότανε πολλές φορές έτσι πράγματα που είχε και προβλήματα στο σχολείο. Γιατί ήταν καλό παιδί, καλός μαθητής, δηλαδή σε επιδόσεις του δεν ήταν καλός. Στα άλλα ήταν καλός. Και συνεργάσιμος και ομιλητικός και πολλά άλλα. Πολλά περιστατικά συμβαίνουν στα σχολεία. Ναι, εύχομαι σε όλα τα παιδιά και ιδιαίτερα σε αυτούς που υπήρξαν μαθητές μου να επιτύχουν στη ζωή τους, να βρουν αυτή την ικανοποίηση από τη δουλειά τους, από τη ζωή, από την οικογένειά τους και να περάσουν αυτό το πέρασμα της ζωής με όσο γίνεται περισσότερη ευχαρίστηση και ηρεμία.